Ποιος είπε ότι τα τραγανά κολοκυθάκια χρειάζονται τηγάνισμα? Σήμερα θα σου δείξω πώς να τα φτιάξεις στον φούρνο χωρίς στάχωνο λάδι, τόσο νόστιμα που θα εξαφανιστούν από το πρώτο λεπτό. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τα φτιάχνουμε. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού. Καλώς ήρθατε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και την Λίζα. Σήμερα θα φτιάξουμε... Ταδά! Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Είναι τα κολοκυθάκια στο φούρνο που μπορεί να φάει οποιοσδήποτε. Δεν είναι τηγανιτά, είναι στο φούρνο με ένα καταπληκτικό τύπ γιαουρτιού που θα σας ξετρελάνει. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε. Φύγαμε. Και πριν ξεκινήσουμε, βάζουμε το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Και για να ξεκινήσουμε, πρέπει να προετοιμάσουμε τα κολοκυθάκια. Παίρνω ένα πιρούνι και κάνω με αυτόν τον τρόπο τις ραβδόσεις. Ωραία. Τα έπλυνα όλα τα έχω στεγνώσει με χαρτί κουζίνας και τώρα αρχίζω και προετοιμάζω. Κόβω. Στα δύο. Και πρέπει να κάνουμε μπαστούνάκια. Τα οποία μπαστούνάκια θα είναι, κόβουμε στα δύο. Αυτό εδώ που είναι πιο λεπτό μέρος θα κάνω στα δύο. Για να έχω τέτοια μπαστούνάκια. Βλέπετε πώς είναι. Το λεπτό μέρος στα δύο. Και το χοντρό μέρος κηδονάτα. Έτσι και έτσι. Με κλείσει. Λοιπόν, είδατε πώς κάναμε. Και συνεχίζω με όλα τα υπόλοιπα. Αφού έχω ετοιμάσει τα κολοκυθάκια, έχω κόψει μπαστούνάκια, προσθέτω μέσα αλάτι. Αλάτι βάζουμε όσο μας αρέσει. Νομίζω είναι αρκετό, περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Επίσης μαύρο πιπέρι όπως μας αρέσει. Ωραία. Εδώ έχω 3 κουταλές της σούπας καλαμποκάλευρο μέσα. 3 κουταλές της σούπας τριμμένη φρυγανιά επίσης μέσα. Και εδώ έχω τα μπαχαρικά μου. Μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σκόνη, 1 κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά, προαιρετικά λίγο κόλαντρο αποξηραμένο. Και αυτά μέσα. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά για να πάνε όλα τα υλικά να αγκαλιάσουν όλα τα μπαστούνάκια μας. Μπορείτε να το κάνετε και με το χέρι. Δεν αφήνουμε με το αλάτι πολλή ώρα. Το μυστικό είναι να κάνουμε ανακάτεμα γρήγορα, να μην αφήσουμε να δράσει το αλάτι, να αρχίζουν να υδρώνουν τα κολοκυθάκια, να βγάζουν τα υγρά τους. Είναι έτοιμο. Μέσα σε μία λαμαρίνα έχω στρώσει αντικολλητικό χαρτί και αρχίζω και βάζω τα μπαστούνάκια
στη λαμαρίνα με μία μικρή απόσταση. Άλλο ένα μυστικό, να είναι προθερμασμένος ο φούρνος στους 200 βαθμούς για να βάλουμε αμέσως στο ζεστό φούρνο να μην προλάβουν να νοτήσουν. Βάζουμε στο φούρνο για 25 λεπτά. Πέρασαν τα 25 λεπτά. Τα ελέγχουμε αν έχουν ψηθεί, βλέπετε, βυθίζω. Εσείς οδοντογλυφίδα, έχουν ψηθεί, είναι έτοιμο, αλλά δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Τώρα, όπως είναι, έχω εδώ κασέρι και βάζω πάνω τους από πολύ μικρές ποσότητες. Δεν πολύ κολλάνε, αλλά ό,τι μείνει δεν χρειάζεται παραπάνω. Έχω βάλει σε όλα τα μπαστούνάκια και ξαναμπαίνουν στο φούρνο. Ξαναμπαίνουν στο φούρνο για 10 λεπτά. Και όσο ψήνονται τα κολοκυθάκια μου, θα φτιάξουμε ένα dip γιαουρτιού. Εγώ χρησιμοποιώ στο σπίτι μου, επειδή έχω δυσανεξία, πάντα παίρνω γιαούρτι χωρίς λακτόζη με 2% λιπαρά. Οπότε εσείς ό,τι γιαούρτι σας αρέσει. Εδώ είναι 200 γραμμάρια. Βάζω μέσα ένα μικρό αγκουράκι, το οποίο έχω τρίψει και το έχω στύψει καλά. Εδώ έχω πολύ λίγο σκόνη σκόρδου, εσείς μπορείτε να βάλετε μια μικρή σκελίδα σκόρδου, αποξηραμένο μαϊντανό, αποξηραμένο άνηθο, το οποίο μπορείτε να αντικαταστήσετε με φρέσκο 2-3 κλωναράκια, όχι παραπάνω. Το βάζω μέσα, κόβω μέσα, ψιλοκόβω φρέσκο δυόσμο, αν δεν έχετε φρέσκο βάλτε αποξηραμένο. Μαύρο πιπέρι, λίγο αλάτι, αλλά προσοχή στο αλάτι διότι θα έχουμε αλατίσει το αγκούρι για να αποβάλει τα υγρά, οπότε να μην γίνει πάρα πολύ αλμυρό. Περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού λάδι και το ανακατεύω όλο πολύ καλά. Δοκιμάζουμε το αλάτι. Πολύ ωραίο. Θέλει λιγάκι ακόμα. Τέλειο. Και είναι έτοιμο το dip μας. Πέρασε η ώρα. Και τα βγάζουμε. Και δείτε τι έχουμε φτιάξει. Και τώρα θα το σερβίρουμε όμορφα και θα το δοκιμάσουμε. Παίρνουμε ένα στρογγυλό πιάτο, βάζουμε στη μέση το dip με γιαούρτι.
και στρώνουμε με ένα όμορφο τρόπο. Και γίνεται ένα αρκετά ευπαρουσίαστο πιάτο για να το προσφέρουμε στους καλεσμένους μας. Και δείτε το. Πόσο λαχταριστά είναι. Και φυσικά θα το δοκιμάσω. Τι να πω. Από ομορφιά σκίζει, από γεύση απίθανο. Και φυσικά κόλλα 5 Αλβίνα, κόλλα 5 για άλλη μια φορά. Και μπράβο σου και μπράβο και τα χεράκια σου. Και περιμένω να φτιάξετε και εσείς να μου πείτε τις εντυπώσεις. Έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου. Πλάκα κάνω. Άλλος ένας μεζές καταπληκτικός στο τραπέζι σας και χωρίς τύψεις. Και για να μην έχετε καθόλου τύψεις, δεν θα βάλετε από πάνω το τυρί. Αν και τέτοιο τυρί μπορείτε να φάτε, δεν θα το φάτε όλο, θα φάτε 3-4 κομμάτια, άντε 5, πόσες θερμίδες θα έχει. Δεν έχει λίπος, έχει στο dip ένα κουταλάκι του γλυκού μόνο λάδι. Τελείωσε. Και πάμε να πούμε τις λεπτομέρειες. Πρώτον, ο φούρνος σας να είναι προετοιμασμένος στους 200 βαθμούς, θα το βάλετε νωρίτερα για να ζεσταθεί, να είναι έτοιμος. Το δεύτερο, να πάρετε το κολοκυθάκι και θα το περάσετε με ραβδόσεις με πυρούνι, έτσι όπως σας το έδειξα, για να εισχωρήσουν καλύτερα τα αρωματικά βότανα και τα μπαχαρικά μέσα στο κολοκυθάκι την ώρα που θα το μαρινάρουμε. Τρίτο μυστικό, με το που θα βάλουμε αλάτι μέσα, όλη η διαδικασία πρέπει να γίνει πολύ γρήγορα για να μην προλάβει το κολοκυθάκι να αρχίζει να αποβάλει τα υγρά του λόγω του ότι βάλαμε αλάτι. Λοιπόν, ανακατεύουμε με όλα τα υλικά, κόλαντρο μπορείτε να το παραλείψετε, εμένα μου αρέσει, το έβαλα, εσείς αν δεν σας αρέσει μην το βάζετε, όλα τα υπόλοιπα είναι απαραίτητα. Βάζετε, αν έχετε φρυγανιά σπιτική ακόμα καλύτερα, είστε οι καλύτεροι, το ανακατεύουμε γρήγορα, να είναι προετοιμασμένος και ο φούρνος και η λαμαρίνα στρωμένη με αντικολλητικό χαρτί και το βάζουμε στη σειρά όπως σας τα έδειξα με μία μικρή απόσταση. Γιατί αυτό, γιατί είδατε ότι πρώτα βάλαμε ψήφικαν και μετά προσθέσαμε λίγο τυρί. Αν δεν θα βάλετε τυρί, βάλτε τα δίπλα. Επειδή το τυρί έχει την τάση να λιώνει για να μην κολλήσουν πάρα πολύ. Εννοείται ότι δεν μου βγήκε μόνο μία λαμαρίνα, άλλη μισή είναι τώρα στο φούρνο, απλά σας το έφτιαξα για να σας το παρουσιάσω όμορφα και τα υπόλοιπα θα τα τελειώσω μόλις θα κλείσουμε. Λοιπόν, πάλι σας είπα, αν δεν θέλετε να βάλετε τυρί, μη βάλετε. Εγώ έβαλα κασέρι γιατί προτιμώ τα ελληνικά τυριά. Εσείς μπορείτε να βάλετε μοτσαρέλα, μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε τυρί σας αρέσει. Αλλά επειδή αυτό είναι μεσογειακός μεζές, να το πω έτσι, καλό είναι να χρησιμοποιούμε τα δικά μας τα τυριά. Όχι κίτρινα τυριά, τα δικά μας.
ξέρετε εσείς. Λοιπόν, και φυσικά το dip που το απογειώνει, το πάει σε άλλο επίπεδο. Είδατε πόσο εύκολα τα έφτιαξα. Εγώ επειδή έχω δυσανεξία στη λακτόζη, αγοράζω πάντα γιαούρτι χωρίς λακτόζη με 2% λιπαρά. Εσείς πάρτε όποιο γιαούρτι θέλετε, ακόμα αγελαδινό που δεν είναι στραγγιστό, και αυτό κάνει. Έτσι. Λοιπόν, τώρα τι έβαλα. Άνηθο μαϊντανό αποξηραμένο, εσείς μπορείτε να βάλετε φρέσκο, από 2 κλωναράκια το κάθε ένα. Αν θέλετε βάζετε σκόρδο, μία μικρή σκελίδα λιωμένη, αν όχι βάλτε όπως έβαλα εγώ σκόνη, λίγη έτσι, σε άκρη του κουταλιού. Λοιπόν, αλάτι, πιπέρι και αγκουράκι, καλά στημένο να μην έχει υγρά, προσοχή στο αλάτι και αν θέλετε φρέσκο βιόσμο ψιλοκομμένο ή αν θέλετε βάζετε και αποξηραμένο. Αυτό το αριστούργημα σας έχω φτιάξει σήμερα. Πιστεύω ότι θα γίνει το αγαπημένο σας για αυτό το καλοκαίρι και γράψτε μου αν σας άρεσε η ιδέα, αν σας άρεσε η συνταγή που είναι πανεύκολη, γρήγορη και πεντανόστιμη με ένα ποτήρι παγωμένη μπύρα, ό,τι πρέπει για το καλοκαίρι. Λοιπόν, αν φτάσατε εδώ και σας άρεσε η συνταγή και περιεχόμενο και δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, λοιπόν, εγγραφή, like, σχόλιο, καμπανάκι, οπωσδήποτε, για να έχετε όλες τις ειδοποιήσεις στην ώρα του και περιμένω να μου το σχολιάσετε και να μου πείτε αν τα φτιάξατε και μείνετε ευχαριστημένοι. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα φυσικά και τη Λίζα και σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Καλή εβδομάδα, γεια σας!